Και αυτή την ώρα θα παρακαλέσουμε τον πνευματικό μας πατέρα, τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πειραιώς κύριο Καλίνικο, να έρθει κοντά μας, να απευθύνει ένα λόγο χαιρετισμό, πολλούς λόγους χαιρετισμούς. Είναι επιτακτική η ανάγκη να ακούμε τον λόγο του πατέρα μας, του ποιμενάρχη μας, σε μια περίοδο που είναι πολύ δύσκολο, σε μια περίοδο που τα σύννεφα του πολέμου, όπως διαπιστώνουμε, είναι πολύ κοντά μας και πολλές φορές υπάρχει έντονη αυτή η αγωνία και η ανησυχία. Αλλά με τη δική του καθοδήγηση, εδώ και 22 χρόνια που βρίσκεται στο πηδάλιο της Πειραϊκής Εκκλησίας, εμείς δεν κάνουμε τίποτα άλλο παρά να μεταφέρουμε το μήνυμα της ειρήνης, το μήνυμα της ειρήνης του Χριστού μας. Αυτό που ζούμε, αυτό που προσπαθούμε να ζούμε, αυτό που αγωνιζόμαστε να βιώνουμε, να μην είναι κάτι επιφανειακό, κάτι πολύ εσωτερικό, κάτι αγωνιστικό. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτά τα χρόνια που ανέχεται όλους εμάς, που ενδυναμώνει την επιθυμία μας και να είναι σίγουρος και να είμαστε σίγουροι ότι στον Πειραιά δεν υπάρχει νέα τάξη πραγμάτων. Παραμένουμε πιστοί με την ελληνική σημαία που έδειξαν τα παιδιά, αλλά και με τη σημαία της Εκκλησίας. Αυτή είναι η τάξη πραγμάτων για την Εκκλησία. Τα παιδιά μας και χθες βράδυ και απόψε έδωσαν μια απάντηση σε μερικούς επικριτές της Εκκλησίας που τη γνωρίζουν από μακριά. Τι είδους ανθρώπους φτιάνει η Εκκλησία? Κατσούφιδες, μελαγχολικούς, εστερημένους χαράς? Είναι η πιο μεγάλη παρεξήγηση. Η χαρά είναι πηγαίο συναίσθημα και πρέπει να πηγάζει από την καρδιά. Και η Εκκλησία αυτή τη χαρά κοιτάει να δώσει σε μικρούς και σε μεγάλους. Στα παιδιά μας βλέπετε ότι τους εμπνέουμε την αισιοδοξία, τους καλλιεργούμε τη χαρά και τους προτρέπουμε σε μία σωστή ψυχαγωγία που δεν λερώνει, δεν μολύνει, δεν εξαχριώνει, δεν παραλύει, αλλά δίδει δυνάμεις. Έτσι, η Εκκλησία, σαν η ζώσα παρουσία του Χριστού στη γη, σε μικρούς και σε μεγάλους, εμπνέει ό,τι ωραιότερο υπάρχει για τον άνθρωπο. Του ομορφαίνει την ψυχή, του εξοραίζει την καρδιά, του επεκτείνει την συνείδηση, τον εξημερώνει, τον μεταμορφώνει, του εμπνέει αγωνιστική διάθεση, του εμπνέει αγώνα εναντίον των παθών, της αμαρτίας και της αγριότητος, του εμπνέει αγάπη προς τον συνάνθρωπον και πνεύμα θυσίας, του εμπνέει αληθή ανθρωπισμό, όχι σαν αυτόν που έχουν εκείνοι εγκληματίες, οι οποίοι τη σημερινή εποχή δήθεν εν ονόματι ανθρωπισμού σφάζουν και βομβαρδίζουν ανθρώπους. Αυτοί είναι εγκληματίες και θα λογοθήσουν ενώπιον του Θεού. Η Εκκλησία λέει αληθινή ανθρωπισμό που συνίσταται σε πνεύμα θυσίας για τον άλλον, σε αγάπη, σε συμπαράσταση, σε δικαιοσύνη. Η Εκκλησία είναι ο μεγαλύτερος μοχλός δυνάμεως για τον άνθρωπο και μεγαλύτερη δύναμης μεταμορφώσεως του εσωτερικού μας. Και να ότι στα παιδιά μας, να πως τα ανατρέφουμε, τα βλέπετε. Τους εμπνέουμε αυτό το πνεύμα, να έχουν ψηλά το κεφάλι, αλλά να έχουν αγωνιστική τη διάθεση, να μην είναι δούλοι των παθών, να έχουν αυτοκυριαρχία, να κοιτάνε να γίνουν σωστοί άνθρωποι στην κοινωνία, όχι παράσιτα, ούτε άνθρωποι οι οποίοι θα απαιτούν ντροπή για τους δικούς τους. Αυτό τους εμπνέουμε και αυτό αγωνιζόμεθα. Και αυτό η Εκκλησία πασχίζει για μικρούς και σε μεγάλους. Τα παιδιά μας λοιπόν έδωσαν απάντηση. Τα βλέπετε. Αυτού του είδους τα παιδιά φτιάνουμε. Τα καμαρώσατε. Και ζητώ από όλους να προσεύχεστε για τα παιδιά αυτά, να μείνουν σταθερά μέσα στην κοινωνία αυτή τη σάπια.
Εμείς κοιτάμε να φτιάξουμε παιδιά με υγεία ψυχική και σωματική, και όχι με αρρώστιες, και όχι με ναρκωτικά, και όχι με αποθυμένα, και όχι με τάσεις εγκληματικές, όχι τροφίμους φυλακών, ούτε τροφίμους των δικαστηρίων, αλλά ανθρώπους οι οποίοι θα ομορφαίνουν και την κοινωνία, θα σκορπίζουν τη δικαιοσύνη και τη χαρά, θα αποτελούν το αλάτι της γης, ανθρώπους οι οποίοι θα κάνουν την κοινωνία όντως κοινωνία ανθρώπων και όχι ζούγκλα θηρίων, όπως την καταντά η μακριά από τον Χριστόν και την Εκκλησία ζωή. Ευχαριστώ όλους όσοι είστε παρόντες στη στιγμή αυτή και δίνετε χαρά και κουράγιο στα παιδιά μας. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τον κύριο Δήμαρχο που μας παρεχώρησε αυτό το στάδιο δωρεάν. Και γίνεται αυτό 19 χρόνια. Είμαι 22 χρόνια στην Πειραιά, 19 χρόνια κάνουμε γιορτή στο Βιάτιο με χιλιάδες παιδιά. Ευχαριστώ όλους σας, επωνύμους και ανωνύμους. Και ιδιαιτέρως ευχαριστώ τους υπευθύνους των παιδιών μας. Εκουράστηκαν πολύ για να φτιάξουν αυτά που είδατε. Υπεύθυνοι, με αρχηγό τον κύριο Βασιλείου, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος του όλου προγράμματος, όλοι εκπλάστηκαν. Και τα παιδιά ξενύχτησαν, αλλά έδωσαν αυτή την ωραία γιορτή που όλοι μας έδωσε τόση χαρά και τόση ικανοποίηση. Σας ευχαριστώ και πάλι, ζητώ τις προσευχές για τα παιδιά αυτά, για όλα τα παιδιά του κόσμου και ιδιαιτέρως τις προσευχές μας να δώσει ο Θεός πνεύμα νυφάλιων σε σημερινούς αλαζόνες και να πάυσει η λέλαπα και η καταστροφή, να πάυσει ο πόλεμος, να βασιλεύσει η ειρήνη και η αγάπη και να πάυσει η δοκιμασία αδελφών ομοδόξων. Ευλογώ όλους σας και σας παρακαλώ όλοι οι αδερφομένοι με την πίστη στο Θεό, με την αγάπη προς την Εκκλησία, με τα εθνικά μας ιδεώδη να διατηρήσουμε την ταυτότητά μας μες στη χωάνη των σημερινών λαών, χωρίς σοβινιστικές τάσεις, όμως με αυτοσυνειδησία, σαν γνήσιοι Ορθόδοξοι και γνήσιοι Έλληνες. Έτσι να δώσουμε ζωντανό παρόν και στο σύγχρονο κόσμο. Ο Θεός να είναι μαζί σας και να ευλογεί τα παιδιά μας. Ευχαριστούμε πολύ, Σεβασμιότατε.